Σήμερα βρισκόμαστε στο Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης στο Κολονάκι. Στο μουσείο μπορεί κάποιος να δει τη μεγαλύτερη συλλογή εκθεμάτων των αρχαίων πολιτισμών του Αιγαίου και της Κύπρου, με ιδιαίτερη έμφαση στην κυκλαδική τέχνη της 3ης χιλιετίας π.Χ. Στη σημερινή επίσκεψή μας στο μουσείο θα είναι μαζί και ο Δημήτρης Αμπατζής. Εγώ γεννήθηκα με μερική απώλεια όρασης. Στα 14 μου έχασα εντελώς την όρασή μου. Σπούδαζα αρκετά χρόνια μουσική, παίζα μετά αρκετά χρόνια ποδόσφαιρο, ήμουν στην εθνική ομάδα ποδοσφαίρου τυφλών. Είχα τη χαρά και την τιμή να συμμετέχω σε παγκόσμια, ευρωπαϊκά και στην Παρολυμπιάδα που έγινε στην Αθήνα. Και είμαι πολύ χαρούμενος, η αλήθεια είναι γι' αυτό, δεδομένου ότι είμαστε εδώ για να στηρίξουμε όλοι μια προσπάθεια η οποία θα έπρεπε κανονικά να γίνει θεσμός σε όλα τα μουσεία. Η ιδέα της συμπερίληψης όλων των κοινωνικών ομάδων στο μουσείο είναι ένα θέμα το οποίο μας απασχολεί ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια. Η συμμετοχή μας στο πρόγραμμα Εράσμους από το 2019, η συνεργασία μας με την αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία Με Άλλα Μάτια και πάνω απ' όλα η γενναιόδορη υποστήριξη της Eurolife, που είναι ο μόνιμος στρατηγικός συνεργάτης του μουσείου, μας βοήθησε να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε προγράμματα για άτομα με οπτική αναπηρία. Σχεδιάζαμε μια κινητή προθήκη η οποία ουσιαστικά συνοδεύει τον επισκέπτη στη βόλτα του. Το σχήμα της είναι κυλινδρικό, χωρίς αιχμηρά στοιχεία για να μπορείς να την κρατήσεις από όλα τα σημεία για να την μετακινήσεις και μπορείς να πάρεις μέσα από τα συρτάρια της τα αντικείμενα και να τα τοποθετήσεις στην πάνω επιφάνειά της για να τα περιεργαστείς. Ο επισκέπτης μπορεί να περιηγηθεί στην αίθουσα σε επιλεγμένες προθήκες σταθμούς και να πάρει πληροφορίες για τα εκθέματα, αγγίζοντας πιστά αντίγραφα, διαβάζοντας κείμενα σε γραφή Braille ή ακούγοντας ηχητικά αρχεία. Μαρμάρινο ειδόλιο καθιστής μορφής. Το ειδόλιο έχει ύψος 19 εκατοστά και απεικονίζει έναν άνδρα που κάθεται σε ένα σκαμνί. Με το δεξί του χέρι, που είναι προτεταμένο, κρατάει ένα κύπελο, σαν να ετοιμάζεται να πιει ή να κάνει πρόποση. Καταρχάς ένιωσα ισότιμα. Κάτι που μπορούσες να δεις εσύ και οποιοδήποτε άλλος, εγώ μπορούσα να το αγγίξω και να έχουμε την ίδια εικόνα και οι δύο. Και νιώσα και πολύ χαρούμενος, σκεπτόμενος ότι ξεκινώντας μια τέτοια προσπάθεια σε ένα μουσείο, ίσως γίνει η αρχή για να ακολουθήσουν και τα υπόλοιπα. Υπάρχει δυστυχώς ένας περιορισμός στα μουσεία γενικότερα, γιατί από μικρός θυμάμαι, έχοντας γεννηθεί τυφλός, όταν πηγαίναμε με το σχολείο εκδρομή, το μουσείο, ενώ πάντα μ' άρεσε να διαβάζω ιστορία, ήξερα τόσα πολλά, ήταν το χειρότερό μου. Στεκόμουν συνεχώς δίπλα σε προθήκες που όλα τα εκθέματα ήταν κλεισμένα μέσα σε αυτές τις γυάλινες εκεί βιτρίνες, δεν μπορούσα να αγγίξω τίποτα και έπρεπε να βρω ποιος συμμαθητής μου, δάσκαλος, ξεναγός μπορεί να κάνει μια σωστή περιγραφή, μπας και καταλάβω λίγο τι συμβαίνει, που είναι τόσο κοντά μου και όμως τόσο μακριά μου. Και ευτυχώς πλέον στο Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης υπάρχει ξενάγηση προσαρμοσμένη για όλους εμάς που δεν βλέπουμε. Είναι αυτό που λέμε προσβάσιμα τα πράγματα, είναι απίστευτο. Αυτό ήταν δική σου πρωτοβουλία? Ήταν μια συνεργασία του Μουσείου Κυκλαδικής Τέχνης που ανατέθηκε Με Άλλα Μάτια. Το τεστάραμε σιγά σιγά και με άλλα τυφλά άτομα ότι δουλεύει. Κάνουμε συνεχώς βελτιώσεις και προσαρμογές και στόχος είναι να επεκταθεί αυτό σε όλο το μουσείο, χάρη στη βοήθεια και της Eurolife και πολλών άλλων χορηγών. Λοιπόν, αλλά σε ήθελα σήμερα, γι' αυτό βρεθήκαμε εδώ, για να κεράσω καφεδάκι βέβαια, να γνωρίσεις την Τζόι, να πάτε και μια βόλτα να δεις ότι είναι μια βόλτα με άλλα μάτια και αξίζει τον κόπο και να σε ψήσω, Αγγελική, να γίνεις ανάδοχη. Όλο εκπλήξεις μου είσαι. Τι εννοείς να γίνει ανάδοχη? Κοίτα, εθελόντρια είσαι σε τόσα πράγματα. Τα ζώα τα αγαπάς. Ναι. Θέλουμε μια βοήθεια από σένα πολύ σημαντική. Γιατί τα σκυλιά αυτά, πριν γίνουν έτοιμοι σκύλοι οδηγοί για άτομα με πρόβλημα όρασης, καταρχάς είναι κουτάβια. Άρα,
Με το που γεννηθούν και τα πάρει η σχολή και τα επιλέξει και πει ότι λογικά είναι έτοιμα σκυλιά να εκπαιδευτούν για σκυλιοδηγή τυφλών, αυτόν τον πρώτο χρόνο της ζωής τους, τα κουτάβια αυτά πρέπει να κοινωνικοποιηθούν. Τα αναλαμβάνει δηλαδή ένας ανάδοχος εθελοντής με τη συνεχή καθοδήγηση της σχολής, βέβαια, οδηγίες, εκπαίδευση, λύνουμε απορίες κλπ. Και πρέπει να είστε παντού μαζί. Ωραία. Εντάξει. Ωραία, τελεία. Λοιπόν, τώρα θα προσπαθήσεις να συνειδητοποιήσεις και να βιώσεις πως είναι ένας άνθρωπος χωρίς όραση καθημερινά τι κάνει με ένα σκυλοδηγό. Εντάξει. Ωραία. Η εμπειρία μου με την Τζο ήταν πρωτόγνωρη. Παρ' όλα αυτά ένιωσα απόλυτα ασφαλής και νομίζω ότι ο Βαγγέλης με έπεισε. Τελικά θα γίνω ανάδοχος κουταβιού.